Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε επεισόδιο και σήμερα θα παίξουμε Evade στο καινούργιο update, το Summer Event δηλαδή. Ναι, οπότε το βίντεο θα είναι για το Summer Event εδώ πέρα κάτω. Επίσης θέλω να εξηγήσω κάτι. Το πρώτο part από το Evade μου εξαφανίστηκε. Έχω 937. Είχα αγοράσει ήδη 2 σελίδες από το event και ναι, ξενέρωσα. Δηλαδή αυτό πως το κάνω εγώ το βίντεο είναι κάνω το πρώτο part, για παράδειγμα πες σήμερα κάνω το πρώτο part από το Summer Event στο Evade. Την επόμενη μέρα κάνω το δεύτερο part και έτσι το ένα κομμάτι το χάνω. Ξέρω σε ποιο αρχείο πηγαίνει, αλλά εξαφανίστηκε ακόμα, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω πως γίνεται αυτό. Τέλος πάντων, καλά, δεν χάσατε και τίποτα. Το έκαψα χθες. Πήρα αυτό. Τώρα θα πάρουμε αυτό γιατί το θέλω. Αυτό. Και λογικά τα άλλα ξεκλειδώνουν σε 2 ώρες. Οκ. Λοιπόν, έχω ακόμα 700, εγώ καλά, φτάσω 1000, εγώ καλά. Ωραία, για να πάμε μια inventory. Επίσης, έχουν αλλάξει αυτό που το οποίο μου αρέσει. Και αυτό, δεν χρειάζεται να αλλάξω. Λοιπόν, τι να αλλάξω τώρα. Parker, αυτό θα βάλουμε. Να το. Αυτό. Και modifier. Αυτό το skin μου αρέσει πάρα πολύ, είναι από τα αγαπημένα μου, οπότε θα το αλλάξουμε τώρα. Για να δούμε πως φαίνεται γι' αυτό. Ωραία. Για περίμενε. Μήπως το skin που είναι? Είναι πιο μπροστά. Α, εδώ πέρα είναι. Εντάξει. Λοιπόν, ας κάτσουμε να παίξουμε τώρα. Α, επίσης, πριν ξεκινήσω να παίξουμε τώρα round, έχω πάρει και το music και το πώς το λένε μωρέ, το boombox, και έχω βάλει μερικά τραγούδια, οπότε έχω πολλά τραγούδια εδώ πέρα. Όλα αυτά δουλεύουν εκτός από 3 τουλάχιστον που δεν δουλεύουν. Οπότε αν θέλετε κάντε pause, θα τα γυρνάω έτσι λίγο. Ελπίζω να φαίνονται. Αλλιώς μπορώ απλώς να κάνω αντιγραφή και να τα γράψω στα comment. Λογικά αυτό θα κάνω, αλλά τέλος πάντων. Όλα αυτά τα περισσότερα δουλεύουν. Τουλάχιστον μόνο 3 δεν δουλεύουν. Οπότε άμα θέλετε πάρτε. Είναι πολύ ωραία. Και εγώ θα χρησιμοποιήσω μερικά από αυτά. Δεν ξέρω ποιο ακριβώς, να σας πω να έχει. Δεν νομίζω ότι θα πάρω κανένα, αλλά... Πω ρε φίλε. Αυτό το emote το ήθελα πάρα πολύ όταν το είδα στο changelog. Nice. Πάρα πολύ ωραίο. Ωραία. Και αυτό έχουμε. Πάμε. Ωραία, έχει ήλιο εδώ κάτω. Κάτσε, δεν είδα τα daily quest που έχω ρε γαμότο. Τους έχασα. Όχι αυτό. Όχι το μπλε greens. Τι λέει? The feeling when you get σε τέτοιο. Καλά, ξέρω τι λέει. Έλεος ρε φίλε, αυτά τα meme. Ό,τι να είναι. Άμα έχει χρόνο, παίζεις περισσότερο σε round, μαζεύεις και tokens μαζεύεις και κάνεις και τα quest
και περιμένεις και μαζεύεις περισσότερα. Δηλαδή, άμα μαζέψεις περισσότερα στο τέλος κάθε event, όταν μαζεύεις πάρα πολλά custom token, μετά σου δίνει τη ευκαιρία να τα χαλάσεις σε points ή tokens. Ή points για να ανέβεις level. Εγώ θα τα χαλάσω σε points και ένα που παίρνεις στο daily shop. Και θα τα χαλάσω. Γιατί συνέχεια εκεί βρίσκω τη δυσκολία. Τώρα τα χαλάσω όλα σε points για level, δεν καίγομαι πάρα πολύ. Θέλω να πάρω κάθε mod που έχει το event, απλώς θέλω να το κάνω αυτό. Επίσης είμαι level... που είμαι? Να είμαι, level 88 είμαι. Είμαι κοντά σε 100 level. Θέλω να πάρω το portal gun. Και εκείνο το emote. Με το 100 level. Οπότε ναι. Γενικώς εγώ, σε μένα, για να τερματίσω το evade, θέλω να πάω level 200. Γιατί παίρνεις και κάτι στο level 200. Οπότε ναι, εγώ για εμένα, για να τερματίσω το evade, θέλω να έχω τα πάντα. Και γενικώς να είμαι level 200. Οπότε μέχρι να φτάσω εκεί πέρα, εγώ θα συνεχίζω να παίζω evade. Οπότε ναι. Επίσης στα Game Pass το Boombox φαίνονταν κάπως αλλιώς. Και λέει new και το έχω πάρει εγώ. Αλλά δεν ξέρω αν αλλάζει το πως φαίνεται. Δεν ξέρω τι φάση. Λέει θα κάνει update σε καινούργια server, ενώ έχω μπει σε καινούργια server και δεν έχει αλλάξει. Δεν ξέρω τι φάση. Okay. Νομίζω αλλάζουμε χάρτη τώρα. Α, όχι. Είδες τώρα. Μπήκα σε server που έχει 3 rounds. Τι φάση. Συνέχεια έμπαινα σε server και μου ήταν στο τελευταίο. Για να το βάλουμε έτσι. Για να τσιλάρουμε λίγο παιδιά εδώ πέρα στη θάλασσα. Θάλασσα. Και είναι εδώ τέτοιο. Okay. Α, καλά. Όχι reverse controls, μου κάνεις πλάκα. Όχι, μου κάνεις πλάκα. Έλα. Μου κάνεις πλάκα, γιατί να είναι reverse controls. Όχι, όχι, τι έχουμε κάτσει παιδιά, έχουμε κάτσει. Πού είναι το ωραία, εδώ είναι. Ω, πεθάνω. Ρε, έχω γυρίσει το πληκτρολόγιο ανάποδα και με έχει μπερδέψει απίστευτα. Δεν είναι και τόσο καλό. Έλα ρε γάμο. Why did you move? I suck at reverse controls. Trolls, ναι. Οκ, δεν ξέρω για σένα πως παίζεις τέτοιο. Θα πεθάνουμε τώρα. Οκ. Water park. Βασικά το pitch το πλέω. Γιατί έχει και objective.
γίνεται εδώ πάνω? Βασικά θα βάλω... Όχι γαμό. Θέλω το Lunar Party. Ω, φεύγω. Όχι. Όχι ο Moai. Moai. Όχι, όχι. Οκ. Έτσι κάνω κανένα revive. Α. Μπορεί να κάτσουμε. Ω, πού το βρήκε? Α, είναι αυτό! Το ξέρω και είναι μόνο που είχε αυτός. Από του Πατρίκιου το τέτοιο είναι νομίζω. Μπρο, γιατί κάθομαι εδώ πέρα, πρέπει να μαζέψω. Εντάξει παιδιά, μη σχολιάσετε, έχω 200 κάτι κόλλας. Δεν φλεξάρω, παίζει κάποιος να έχει τουλάχιστον 1000, είμαι σίγουρος. Τέλος πάντων. Πρέπει να βρω. Γρήγορα πρέπει να βρω κι άλλα. Έλα εδώ. Ωραία, 855. Θα πάρει ώρα αυτό να ξέρω. Τίποτα Αυτό το πράγμα, ναι. Μήπως ξέρετε πώς θα βγάλω το ποντίκι που βγαίνει έξω εδώ πέρα? Να, αυτό που κάνει. Γιατί έχει γίνει πολλές φορές, τα πατάω κατά στο χ ενώ είμαι σε full screen. Κυριολεκτικά μου έχει σπάσει τα νεύρα. Πάρα πολύ. Και είμαι σίγουρος δεν είναι το σύστημα που είναι έτσι και δεν μπορώ να το αλλάξω. Γιατί δεν γίνεται. Κάπως το άλλαξε ο ρεφός μου τώρα, δεν ξέρω τι φάση. Έλα να το πάρω. Ωραία. Ωραία. Έλα να βάλω κανένα τραγούδι, τι λέτε? Ξέρω τι θα βάλω. Θα βάλουμε Bobo Chase. Αυτό δουλεύει. Ω ναι, όσοι το ξέρουν, το ξέρουν. Το ίντερνετ μου δεν το βλέπω καλά, αλλά πολύ ωραίο αυτό να ξέρω. Ντρόπαρε το beat και πάμε λίγο. Πάμε. Fast. Ωραία. Νομίζω ότι ακούμε πολύ καλά. Αλλά εντάξει, θα το φτιάξω στο edit άμα πήγαμε λίγο χαμηλά.
φίλε, δεν βλέπω κανένα. Έτσι. Ω, κάποιος το πήρε. Ω, είναι γλυκούλια! Ρε, είναι γλυκούλια! Κάτσε. Ρε, έχει βάλει το Evade ένα καινούριο Game Pass που είναι με ζώα, emotes και αυτά, Game Pass. Και είναι, ρε, το οποίο καβαλάς μια χελώνα, είναι πολύ γλυκούλη. Σκέφτομαι να το πάρω. Μπορεί να το πάρω, ποτέ δεν ξέρεις. Νομίζω 600 κάνει. Ρε, είναι γλυκούλια, τώρα τα βλέπω, άμα έχει και ένα... τα χαρία είναι γλυκούλια, ρε. Τέλος. Oh my god. Όλα! Όχι! Γαμώ! Τελευταία στιγμή, ρε μπρο. Λοιπόν, δεν ξέρω άμα το πάρω, θα δείξει. What? Ποτέ δεν το ήξερα. Το φορτηγό είναι τέτοια φάση. Oh my... Ναι. Αυτό παθαίνεις όταν τρως distraction από ένα φορτηγό. Ω, είναι τέτοιο, είναι pressure, oh my god, μου κάνεις πλάκα. Λίγο δυσκολούτσικο, αλλά οκ. Ω, με κυνηγάει. Χόλι τζίπους. Μη με κυνηγάς. Ω, είναι εδώ πέρα. Ω! Πέθανα, δεν γίνεται. Ω, Μάικο, πως επιζώ ακόμα. Πώς ζω ακόμα. Έλα ρε γαμώ το. Γαμώ. Κάτσε, what? Το πήρα εγώ, τι φας. Έλα γρήγορα, τρέχα. Όχι. Ρε, κοίτα πόσο τρεχαντάρουν. Βρίζουνε κιόλας επειδή ψοφάνε, ρε. Ωραία, για να πάρουμε κι άλλα. Ω, ναι, το θέλω αυτό, το θέλω, μην εξαφανιστείς. Ωραία. Νομίζω, φαντάζομαι αυτός ο ήλιος με το τέτοιο σου δίνει περισσότερο. Οπότε... Ωραία. Και να πάμε τώρα. Πάμε το Coral Relief να κάνουμε. What? Τι λες? Αυτό το... Όχι, τώρα με κάνει να το θέλω. Με κάνει να θέλω τώρα το Game Pass, όχι. Θα το πάρω. Όχι, το παίρνω. Θα το πάρω.
Θα το πάρω. Όχι, κάποια στιγμή θα το πάρω. Όχι, τα παπάκια ήταν αρκετό να με κάνει να το πάρω. Ναι. Έχω 1000 Robux, αλλά όχι. Αυτά είναι για τον Doors. Προτιμώ περισσότερα για τον Doors. Οπότε ναι. Γιατί είναι camping spot αυτό? What? Okay. Περίεργο. Γιατί είναι camping spot εδώ πέρα? Ωραία, αυτό δεν είναι. Εδώ είναι. Εντάξει, δεν είναι. Θα το βάλω αυτό. Ωραία. Τώρα θα τις βάλουμε εδώ πέρα, παιδιά. Nice. Τσιλάρουμε εδώ πέρα. Μέχρι να δω κανένα πράγμα και ήλιος και τέτοιο. Δεν έχει σπονάρει ούτε ένα. Ούτε ένα κυριολεκτικά. Α, να. Πάμε. Θα πάμε 900 και πάμε λίγο. Ω, ναι μου. Όταν τελειώσω με αυτά που θα πάρω, το συγκεκριμένο στο Battle Pass, θα αγοράσω όλα μετά. Είχα κάνει το ίδιο πράγμα με το... Ποιο ήταν, νομίζω του Πατρίκιου το event. Ή όχι. Με του Patrick's event, δηλαδή αυτό. Όπως το λέω Πατρίκιου. Όχι, δεν είναι αυτό. Ποιο ήταν? Α, ναι! Όχι, δεν ήταν αυτό. Καλά, όποιο και να ήταν. Τα είχα πάρει όλα. Στο Battle Pass, χαμό, εξαφανίστηκε. Οπότε δεν ξέρω αν θα πάρω όλα αυτά. Θα προσπαθήσω. Τρέξτε, παιδιά, τρέξτε. Πρέπει να μαζέψω γρήγορα. Okay. Πόσα μου δίνει? Εντάξει, 900 έχουμε σίγουρα. Α, ναι! Είχα δει τον Γκάπι κάπου εδώ πέρα. Δεν γίνει να μην ξέρετε τον Γκάπι. Εδώ πέρα είναι ο Γκάπι. Δεν γίνει να μην το ξέρετε, ρε μπρο. Ναι, αυτός εδώ. Κυριολεκτικά, άμα δεν ξέρετε τον Γκάπι, σοβαρά είστε ξεφτύλες. Όχι, εντάξει. Τώρα, να σου πω αλήθεια, θα λέγω για αυτό το χάρτη ότι είναι πολύ εύκολο να βρεις, αλλά δεν ξέρω. Έλος, το βγήκε 24 streak. Γαμώ. Με ξενέρωσε αυτό, να σου πω να έχει.
Φέρε κι άλλα. Μπρο, θέλω κι άλλα, που είναι? LS Yap. Okay. Παράξενα ονόματα, τέλος πάντων. Και τα κλέψανε κιόλας τα revive, ρε. Τα κλέψανε κιόλας. Ένα πράγμα που δεν μου αρέσει στο evade είναι οι revive stealers. Πηγαίνεις, παίρνεις ένα revive, ένα τύπο που θέλει revive, τον παίρνεις, το πάρεις κάτω για να του κάνεις revive. Και στο λεπτό που το κάνεις revive, που πας το κάνεις, έχετε ένας άλλος και το κλέβει. Το έχω δει πολλές φορές αυτό. Και μιλάμε... είναι πολύ εκνευριστικό. Ναι, είναι πάρα πολύ εκνευριστικό. Ωραία, πάω 1000, τελείω. Βασικά περίμενα. Ο ήλιος. Θα πάρω τον ήλιο. Σκάτσουμε. Έλα ρε, γιατί το φέρεις εδώ πέρα? Ωραία. Ω, πήρα το ντουο, την Άννα. Η Γιούκι. Είναι η Γιούκι εδώ. Ω, είμαι πρώτος, για πάμε λίγο. Παίζει να έχω 1000 εδώ, Σωστά. Ναι, έχω 1000. Για πάμε λίγο. 500 ακόμα. Για να βάλουμε ένα τραγούδι. Ποιο να βάλω? Βάλω αυτό. Κυριολεκτικά βάζω τυχαία, δεν μπορώ να το θυμηθώ όλα τι είναι. Όχι! Μου κάνεις φλάκ. Τι είναι αυτό που έχω βάλει? Α, ναι, αυτό είναι, καλά. Όχι, καλά, εντάξει το. Όχι, να πεθάνω! Oh my god! Τι να είναι ρε! Από όλα τα άλλα αυτό βρήκα να πω. Κάποιος θα μου κάνει revive. Παιδιά, κάποιος θα μου κάνει. Εδώ. Εδώ. Οκ, με έγραψε. Δεν θα σχολιάσω. Ναι. Δεν θα πάω καν στο θέμα. Ρε, δεν μπορείς να παίξεις έτσι. Κοίτα. Έλα βγες! Oh my god! Γαμώ το χάσω. Ρε, δεν μπορείς να παίξεις έτσι κυριολεκτικά, κοίτα εδώ. Ω γαμώ. Πόσα είναι! Πάμε. Έλα! Πεθάνω! Και είσαι, άσε με! Εντάξει, τουλάχιστον έκανα revive. Προσπαθώ. Είναι λίγο περίεργο τα controls έτσι.
Δεν το έκανε! Γάμο. Οπότε ναι. Πάμε. Στον ήλιο. Κατά πρέπει να παίρνεις πολύ γρήγορα. Όχι και geometry ή τι άλλο. Αυτά που είναι θα ανοίξουν τώρα. Ναι. Αυτό εννοούσα. Το jump boost εδώ πέρα θα είναι πολύ καλό. Όχι, είναι ο τείχος. Πέθανα, έχω πεθάνει. Ναι. Δεν προλαβαίνω ρε φίλε. Αυτό είναι το δύσκολο με αυτό το χάρτη. Άντε να σε κάνω revive τώρα. Έχει χωρίσει και ο τύπος εδώ πέρα, εδώ πάνω. Ω, είναι το καλό. Ω, είναι εδώ πέρα ο τύπος. Ω, είναι κι άλλος εδώ πέρα. Το πήρα. Τι πας. Θα πεθάνω. Βασικά ξέρεις κάτι, το παίρνω πίσω, είναι χάλια χάρτη. Δεν μπορώ να βρω κανένα. Γιατί ξέρεις γιατί δεν μπορώ να βρω κανένα. Γιατί όλα τους είναι στο πάτωμα. Είναι μέσα στο χάρτη. Αυτή είναι μέσα στο... Οκ. Θα σε βάλω κανένα emote να κάτσω. Δεν θα με βρουν εδώ πέρα, αποκλείεται. Μόνο 3 ζουνε ρε, πρέπει να πάω. Θα φάω το κάρμα μου αλλιώς. Γιατί δεν πήδηξε. Γιατί οι άλλοι δύο duo χεστήκανε, δεν πάνε. Εγώ δεν είχα επιλογή, παιδιά. Δεν φταίω εγώ. Πέσε κάτω. Πέσε κάτω, μπράβο. Ωραία. Κυριολεκτικά, ποιος το ψήφισε. Αλλιώς. Εγώ άλλη επιλογή δεν είχα. Ωραία, τι χάρτης. Όχι Mayday, please, όχι Mayday. Outdoor zoom. Όχι Mayday. Ωραία, IKEA πάμε. Και Mayday, κοιτάξτε, και Mayday βρίσκεις εύκολα τα tokens, αλλά δεν μου άρεσε ο χάρτης. Είναι χάλια. Είναι πολύ περίεργος. Καλά, άμα μπει σε pro server, είμαι σίγουρος ότι θα πάνε Mayday. Δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων. Ωραία, πρέπει να βρούμε το μοχλό τώρα, Ωραία, γρήγορα. Πρέπει να βρούμε το μοχλό τώρα. Άντε το βρω τώρα. Πού είναι αν.
Αλλά 2 levels πρέπει να βρω για να το πατήσω. Πρέπει να πατήσω 2 ακόμα levels. Όχι! Τρέχα! Ο Νάτος! Ωραία, το βρήκαμε. Όχι το job application! Φύγε από το job application! Μακριά! Πεθάναμε. Ναι, πέθανες. Please όχι. Please κάποιος! Πού είστε όλοι ρε? Ωραία, επιτέλους. Να φύγει το application μακριά μου. Δεν το θέλω. Μακριά! Με κυνηγάει. Όχι, ο Μπομπ Σουγκαράκης είναι. Ωραία, πιάστηκε το χέρι μου. Πιστεύω να κολλάει το internet μου. Νομίζω. What? Ήμουνα εκεί. Πώς δουλεύει αυτό? Okay. Πάμε στην IKEA να πάρουμε ξαπλώστες. Όχι job application ρε, φύγε με. Με φοβίζει. Να ξέρει. Έχω φοβία με τη δουλειά. Μεγάλη φοβία. Πάμε. Ούτε ένα, τέλος πάντων. Ωραία, πέρα να βρω το τέτοιο τώρα. Μοχλέ, πού είσαι άραγε? Και φυσικά το πρώτο μέρος που θα κοιτάξω είναι πάνω. Εδώ πέρα δεν είναι. Δεν είναι. Όχι. Όχι. Oh my god, το τείχος. Το βλέπω πουθενά εδώ πέρα. Πρέπει να είναι κάτω. Κάτω πρέπει να είναι με 100%. Δεν μπορεί να είναι εδώ πέρα. Θα το βρω τώρα. Α, το ανοίξανε, γαμό. Πού ήταν? Ρίξε ευτύλες, αφήστε το σε μένα. Πίσω μην λαγκάει το ίντερνετ. Γιατί βλέπω μερικούς να λαγκάρουν.
Hello. Wake up. Το πήρα. Δεν ξέρω αν το πήρα. Bro, τέτοιες βλακίες κάνω αυτή τη στιγμή. Wake up. Wake up. Δεν θα κάνει την internet μου, όχι. Καμία σχέση. Να το έχουν πάρει. Ωραία. Δώσ' μου. Ναι, άστο καλύτερα. Wake up. Bro. Man, why so serious? Δεν το κάνουνε cringe. Slow ό,τι τώρα. Το σημαίνει πέρα σπαμάρω τέτοια τώρα. Ρε! Ρε, τι κάνει ρε! Τι κάνει αυτή ρε! Ρε! Κοίτα το ανώμαλο ρε! Κοίτα το ανώμαλο. Όχι, πρέπει να το πω τώρα. Κοίτα το ανώμαλο. Κοίτα τι κάνει ρε! Κάτσε γιατί θα την κράξει τώρα. Ξεφτύλα μπρο. Ξεφτύλα ό,τι να είναι. Γιούκι είναι. Άμα ότι ξεφτύλα μου. Εντάξει, αυτός μέτριος χάτς δεν μ' αρέσει πολύ. Δεν μ' αφήνει ρε φίλε. Μάλλον επειδή πίνω την κόλλα πολύ γρήγορα. Μου κάνεις πλάκα. Δεν ξέρω τι βλέπω, αλλά τέλος πάντων. Έλα, είμαι καλός εγώ. Δεν σας παραπίσω. Ναι, αυτό το έκανε επιτέλους. Για πάμε λίγο. Θέλω να το κάνουμε το αμάξι μας μια στιγμή. Άμα δεν το κάνω καλά. Άλλη μία, άλλη μία. Γαμώ! Και το έκανα κιόλας. Γαμώ το χρόνο μου. Ωραία. Πάμε. Τραχαντάρουμε. Ό,τι να είναι. Πού πάρε? Το εξή τώρα κατάλαβα. Πριν μία μέρα κατάλαβα ότι υπάρχει τέτοιο wall run εδώ πέρα. Δεν το είχα παρατηρήσει. Φυσικά δεν το χρειαζόμαστε το grappling hook εδώ πέρα.
Οι άλλοι μπορεί να τσιλάρουν και να μην παίρνουν, αλλά εγώ δεν τσιλάρω, θα παίρνω. Επίσης ναι, μπορείς να πάρεις και από το τοίχο μερικά. Τα token. Ναι. Εγώ το λέω, μπορείς, είναι πολύ πανεύκολος αυτός ο χάρτης. Παίρνεις πράγμα. Άντε να πάω εκεί τώρα. Πώς το κόλλο πάω εκεί πέρα τώρα. Ναι, από εδώ. Ωραία. Έχουμε και τον ήλιο εδώ πέρα. That's exactly what the Undertaker told me. Τι, γιατί θα το... εκεί. Turn myself into a pickle. Πρέπει να χρησιμοποιήσω και αυτά. Έχω ξεχάσει να τα χρησιμοποιώ αυτά. Watch out! Exactly what the Undertaker told me. Να βατωστώ εδώ πέρα. Μαμό. Λίγο δύσκολο με αυτό. Πάμε. Let's go. Ωραία, έχει και εκεί έναν ήλιο. Πάμε να το πάρουμε. Nice. Κάτσε, emote είναι αυτό. Πέσανε emote από το Game Pass. Μπρα, είναι ωραίο και το καπιμπάρα. Τι γλυκούλι. Κάτσε πέρα, γράψω κάτι. Κάτσε. Oh my god. Bro, το emote με το capybara είναι πολύ γλυκούλι. Super speed. Από τον ήλιο. Όχι ρε γάμοτο. Τώρα θα έρθουν σε μένα. Έλα. Πήγε από τον Μπόμπο. Κάνουμε. Ωραία, nice. Με το Bobo Chase. Μου κάνεις πλάκα. Τις περισσότερες φορές που μπαίνω μέσα σε next body πεθαίνω.
Γιατί τώρα ρε bro. Όχι, θα τους φέρεις όλους εδώ πέρα, είσαι σοβαρός. From San Diego. I don't know what I am, but I taste really good. I make Βλέπεις το αστείο πράγμα. Έχεις φάει down και περιμένεις κάποιον να σε κάνει revive και σε περνάνε σε 500 άτομο ένας να σε κλέβει, μετά να σε κλέβουν, να σε κλέβουν. Μέχρι τότε έχεις βαρεθεί. Το έχω πάθει αυτό πολλές φορές. Έχουν σπονάρει πολλά τώρα. Ρε, εντάξει τώρα. Για περιμένετε λίγο, παιδιά. Ωραία, επανήλθα. Πόσο χρόνο έχει ακόμα αυτό? 31 λεπτά. Ωραία παιδιά, ξέρετε κάτι? Αυτό το βίντεο με κάνετε ένα like, subscribe. Καλά, μην νομίζετε, θα κάνω και άλλο βίντεο με το Evade. Δεν ξέρω αν είναι με αυτό το Summer Event. Φαντάζομαι... Θα κάνω λίγο off camera. Μπορώ να κάνω και αύριο, πιστεύω, ναι. Μπορεί... Ναι, μπορώ να κάνω αύριο και άλλο part. Αλλά το πάω θα το ανεβάσω. Οπότε ναι. Άντε. Καλό καλοκαίρι και... Ναι. Αυτό. Τίποτα άλλο. Bye.